Βρισκόμαστε στο Άλσος της Νέας Σμύρνης, στο πλαίσιο των Ιωνικών Γιορτών 2014, όπου παρουσιάζεται η συναυλία του Νίκου Ανδρουλάκη με τα τραγούδια της Σμύρνης και της Κρήτης. Μας έχουμε τον κύριο Νίκο Ανδρουλάκη. Γεια σας, κύριε Ανδρουλάκη. Καλησπέρα. Μετά από μια τριωρή συναυλία με τραγούδια της Κρήτης και της Σμύρνης, ήταν μια εξαιρετική βραδιά. Δυσκολευτήκαμε στο να επιλέξουμε τα τραγούδια, γιατί ξέρετε, τα τραγούδια της Κρήτης και της Σμύρνης είναι πάρα πολλά τα καλά. Αλλά πιστεύω ότι κάναμε πολύ καλές επιλογές και ο κόσμος ευχαριστήθηκε πάρα πολύ αυτή την ωραία βραδιά. Ευχαριστηθήκαμε και εμείς. Ήταν εξαιρετικά. Σε όλη την Ελλάδα, λοιπόν, και ειδικά στη Νέα Σμύρνη, η μουσική από τις Χαμένες Πατρίδες είναι διαχρονική. Άρα εσείς έχετε μια θετική ανταπόκριση από τον κόσμο. Ναι, άλλωστε τα τραγούδια αυτά είναι ο πολιτισμός μας, είναι η πρίκα μας και πρέπει να τα διαδίδουμε και να τα τραγουδάμε. Και ο κόσμος σε αυτά τα τραγούδια πραγματικά ακουμπάει και νιώθει μια δύναμη που έχουν τα τραγούδια αυτά. Γιατί το τραγούδι πάντα δίνει δύναμη στον κόσμο και τα σημερινά και τα τραγούδια και τα κριτικά τραγούδια και τα τραγούδια όλης της Ελλάδος δίνουν δύναμη στον κόσμο. Έτσι είναι. Εσείς όταν ερμηνεύετε τραγούδια από την Κρήτη, τι ακριβώς συναισθήματα σας προκαλεί? Κοιτάξτε, γεννήθηκα στην Κρήτη και τα τραγούδια που μεγάλωσαν τα κριτικά, γιατί ο πατέρας μου είναι κριτικός λιράρης και μεγάλωσα μέσα στις Μαντινάδες, στα Ρεζίδικα και στα Συρτά και τα τραγούδια αυτά είναι κομμάτι από την ψυχή μου. Και τα τραγουδώ, πιστεύω, με όλη μου την ψυχή. Φαίνεται αυτό άλλωστε και στον κόσμο. Έχετε κάποια σχέδια για το χειμώνα? Ναι, αυτή τη στιγμή είμαι στον προγραμματισμό. Θα παίξω σε μουσικές σκηνές. Αλλά ο κορμός του προγράμματος φέτο και με τους μουσικούς μου και θα είναι η Κρήτη και η Σμύρνη. Ωραία. Από εμάς έχετε πάρα πολλά συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια και στους μουσικούς. Ήσασταν πάρα πολύ καλοί όλοι. Εύχομαι να σας ξαναέχουμε γρήγορα κοντά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Άλσος της Νέας Σμύρνης για το nstv.gr, Ευαγγελία Ουζουνίδου.